Χρειάζονται γύρω στα 17 δευτερόλεπτα για να αρχίσει μια σκέψη να ενεργοποιείται, να αρχίσει να σταθεροποιείται η δόνησή της. Και γύρω στα 68 δεύτερα για να αρχίσει αυτή η σκέψη να παίρνει σχήμα και μορφή, να γίνεται μια δυνατή σκεπτομορφή και να αρχίσει να έρθει να υλοποιηθεί στο φυσικό πεδίο. Έχεις αναρωτηθεί πόσα δευτερόλεπτα μπορείς να κρατήσεις σταθερά στο μυαλό σου μία σκέψη, μία επιθυμία σου, χωρίς όμως να παρέμβει φόβος, ανησυχία ή αμφιβολία ή οτιδήποτε άλλο, χωρίς να παρέμβει στην ουσία κάποια βαριά ενεργειακή συχνότητα που θα σε πάει στην άλλη κατεύθυνση από αυτό που θέλεις. Το πρώτο βήμα που μπορείς να κάνεις είναι η παρατήρηση. Άρχισε να παρατηρείς τη σκέψη σου. Κάθισε και δες πόσα δευτερόλεπτα μπορείς να σκεφτείς και να κρατείς στο μυαλό σου τη θετική εξέλιξη από αυτό που θέλεις, χωρίς να παρέμβουν τα παράσιτα. Όταν έρθει η βαριά σκέψη αρνητική, παρατήρησέ τη. Είναι το πρώτο βήμα και με αυτό το βήμα αρχίζεις σιγά σιγά να αποταυτίζεσαι από τις σκέψεις τις οποίες δεν σου χρειάζονται τη δεδομένη στιγμή. Γίνε παρατηρητής. Το πρώτο βήμα.